Εγώ ήθελα να κάνω μια ιστορική αναδρομή για το έργο, για το πώς φτάσαμε ως εδώ και στο άθροισμα της οικονομικής προσφοράς. Ξέρουμε πολύ καλά ότι σε αυτό το έργο συμμετείχαν τρεις εργολάβοι, τρεις εταιρείες. Η εταιρεία ΤΕΔΑ, η εταιρεία Μεταξά Βασιλείου και η εταιρεία Μηχανική Περιβάλλοντος. Συνηθίζεται από τους εργολάβους να χτυπούν έργα κατά διάδες. Θέλω να κάνω μια αναφορά για να δω και να μπορέσω να καταλάβω και στους υπολείπους για το πώς φτάσαμε. Ο ένας συνήθως δίνει μεγάλη έκπτωση και έχει πολλές φορές βρεθεί ότι υπάρχει και κάποιο λάθος. Ο άλλος, ο δεύτερος από τους δύο εργολάβους, δίνει μια πιο χαμηλότερη, μια μικρομεσαία έκπτωση. Εάν δεν υπάρξει ενδιάμεση προσφορά, δηλαδή από τον πρώτο στο δεύτερο, παραμένει το λάθος στην προσφορά και ο πρώτος και το έργο το παίρνει με μικρότερη έκπτωση ο δεύτερος από τους δύο εργολάβους. Στο συγκεκριμένο έργο που μπορούσε να δημοκρατηθεί ως ένα έργο, αλλά χωρίστηκε ως δύο έργα, ένα των 4 εκατομμυρίων και ένα των 2 εκατομμυρίων, δύο υποέργα, κατά σύμπτωση μικρολάθη υπήρξαν και στις δύο δημοπρασίες. Στη μία με τα μηχανώσιμα και στην άλλη με λάθος πτυχίο από την εταιρεία, από μια εταιρεία η οποία έχει υλοποιήσει έργα και στο δικό μας Δήμο, μια εταιρεία σοβαρή, μεγάλη, έκανε λάθος και στο κάτω-κάτω μπορεί να ισχύει, να ήταν πραγματικό το λάθος, αλλά αυτό το λάθος αυτής της εταιρείας έφερε σαν αποτέλεσμα, οδήγησε στο δεύτερο υποέργο να έχουμε ουσιαστικά απευθείας ανάθεση. Αφού ο ένας τρόπος λάθος στην προσφορά και ο άλλος λάθος στον τρόπο βαθμολόγησης, βγήκε απ' έξω και η τρίτη προσφορά με αποτέλεσμα να μείνει μία προσφορά, μία οικονομική προσφορά που εκ των υστέρων, ανοίγοντάς την, φάνηκε ότι η έκπτωση ήταν 1,16. Αυτά μας προβληματίζουν και μας προβληματίζει ακόμη περισσότερο και ότι 3 μέρες πριν την παράδοση της απερχόμενης διοίκησης, η εταιρεία ΤΕΔΑ δηλώνει, ενημερώνει με έγγραφό της στις 27 Αυγούστου του 2014 ότι δεν επιθυμεί την παράταση ισχύως της προσφοράς. Γεννιέται εύλογα το ερώτημα ότι μία από τις δύο εταιρείες που έμειναν μετά τη βαθμολόγηση, η οποία δαπάνησε πολλά χρήματα για την ύπαρξη της μελέτης, συμμετείχε στις ενστάσεις, δαπάνησε χρήματα σε δικηγόρους. Γιατί 3 μέρες πριν την παράδοση της προηγούμενης διοίκησης έφτασε να παραιτείται από τη διεκδίκηση αυτού του έργου. Καμία εταιρεία, κανένας από εμάς, κανένας εργολάβος, όσο μάλλον ο εργολάβος ο οποίος έχει στο μυαλό του το κέρδος, να χαλαλίζει λίγο πριν από την παράδοση της προηγούμενης διοίκησης και να λέει ότι εμένα πλέον δεν με ενδιαφέρει να συμμετέχω σε αυτό το έργο χωρίς να διεκδικεί κάτι για τον βιολογικό. Και αφού έκανε και τις ενστάσεις όπως είπα πριν. Γι' αυτό εμείς και ως μέλος της προηγούμενης διοίκησης αντιπολίτευσης ζητούσαμε τότε την επαναδημοκράτηση του έργου. Δεύτερον, θα ήθελα να σταθώ λίγο στις βαθμολογήσεις. Οι βαθμολογήσεις, όπως ξέρετε, υπάρχει μια επιτροπή για το πώς φτάσαμε ως εδώ για να μπορέσω να υποστηρίξω την πρότασή μου που η κατακλείδη στο τέλος θα σας πω και την ποινή δήματος. Αναφέρει σε διοίκηση και από δίπλα υπάρχει και επιτροπή του έργου, ας πούμε. Δηλαδή, πώς θα συνδέεις αυτά τα πράγματα. Για το τι ακριβώς υπάρχει μια συγκεκριμένη επιτροπή που παραλαμβάνει το έργο. Ούτε συμμετέχει ο Δήμαρχος, ούτε εγώ. Κανένας δεν έχει καμιά ευθύνη σε κανένα. Κάνουμε μια αναδρομή. Αυτό κάναμε. Νομίζω πολύ συγκεκριμένα. Χρησιμοποιώντας συγκεκριμένες ορολογίες για να μην οδηγηθούμε πουθενά αλλού. Γιατί αν δεν κάνουμε στην παρέμβαση. Έτσι. Ήθελα να σταθώ λίγο και στο θέμα της βαθμολόγησης. Όφυλαν ή ο πρόεδρος, νομίζω ο πρόεδρος, να ζητήσει υπεύθυνες δηλώσεις για να δουν αν υπάρχει βαθμός συγγένειας ανάμεσα στα μέλη της Επιτροπής και στις εταιρείες οι οποίες διεκδικούν αυτό το έργο. Κάτι το οποίο δεν έγινε. Πρόεδρος της Επιτροπής ποιος ήταν? Νομίζω πως είναι ο αναπληρωτής διευθυντής της ΔΕΙΑΝ. Άρα καλύτερα να απευθύνει στον πρόεδρο της Επιτροπής. Αποδεικνύεται ότι υπήρχε μέλος στην Επιτροπή Αξιολόγησης, το οποίο δεν είναι γνωστά, για εσάς μπορεί να είναι. Για τους κατοίκους, για τους πολίτες του Δήμου Αλεξάνδρειας, για το πώς εμείς θα οδηγηθούμε να πάρουμε αυτό το βάρος της ευθύνης και να φτάσουμε στο αποτέλεσμα που μπορεί να μην γίνει ο βιολογικός, δεν είναι γνωστός για τους πολίτες. Αν στην πιπίλα το που μπορεί να μην γίνει ο βιολογικός, είναι εύκολο να το συζητήσουμε τώρα διεξοδικά. Τώρα, όσον αφορά
για τη βαθμολόγηση. Στις 20 Αυγούστου του 2013 ήταν έτοιμη η Επιτροπή να βρεθεί για να μπορέσει να μπει σε μια βαθμολόγηση του έργου. Παρά αυτά, στις 26 Ενάτου του 2014 έβγαλε το αποτέλεσμα. Μεσολάβησε δηλαδή ένας χρόνος 14 μηνών που ουσιαστικά δεν έγινε τίποτα προς αυτή την κατεύθυνση. Και χάθηκε πολύτιμος χρόνος. Εδώ μήπως μπορείς, γιατί περισσότεροι από εμάς δεν ήμασταν, μήπως μπορείς να μας πεις τα άτομα που συμμετέχουν στην Επιτροπή, όλα έτσι ονομαστικά. Πες το λίγο για να ξέρουμε περί τίνος πρόκειται, ας πούμε. Ας το διαβάσω το τέλος, να μην χάσω και τον λιγμό της σκέψης. Εντάξει, θα γίνουν ορισμένοι συνειρμοί, γι' αυτό τα ονόματα λίγο. Καταρχάς, πολιτικό πρόσωπο δεν υπάρχει μέσα. Τσιτλακίδου, Τσάτσου, Καραβασίλης, Στις 17 πρώτου. Ναι. Ποιος ήταν, Πρόεδρος ο Πενετζής ο Αργύρης, Τσιτλακίδου Αθανασία, Τσιάτσου Διονυσία, Καραβασίλης Χρήστος, Λιόντας Χρήστος, Μουστάκας Γιώργιος, Σουμπέκας Γιώργιος. Αυτοί είναι τα μέλη της Επιτροπής. Υπηρεσιακοί παράγοντες όλοι. Μα είπε και υπηρεσιακούς μου. Δεν ανέφερε κάτι άλλο. Αλλά αυτοί όλοι οι υπηρεσιακοί μετά φορές υλοποίηση θα ήταν ο Δήμος Αλεξάνδρας ή ΔΕΙΑ. Και εδώ συζητάμε οι πολιτικοί. Γιατί δεν συζητάνε οι υπηρεσιακοί, γι' αυτό το αναφέρουμε αυτά. Υπήρξε λοιπόν μια καθυστέρηση 14 μηνών που δεν έγινε τίποτα. Παρ' όλα αυτά, σε ένα από τα 4 κριτήρια που βαθμολογούνται, η μία εκ των δύο εταιριών πήρε 0. Με αποτέλεσμα στις άλλες 3 κατηγορίες, όσο και υψηλά βαθμότα είχε, αν πάρεις σε μία 0 βαθμολόγηση, εκ των παρβάτων σε πετάνε έξω. Δεν μπορείς να συμμετέχεις. Και άρα μένει μία προσφορά που, όπως αποδείχτηκε εκ των υστέρων, η προσφορά αυτή είχε 1,16% έκπτωση. Εδώ κάνεις κάποιους συνειρμούς όμως τώρα, έτσι. Ένα ακόμη ερώτημα, εγώ θα καταθέσω αυτά που έχω να καταθέσω, ο καθένας μπορεί να βγάλει τα συμπεράσματά του. Ένα ακόμη ερώτημα είναι γιατί ενώ αυτό που σας είπα πριν από τις 20 και είναι πολύ σημαντικό για μένα, 14 μήνες δεν βγάλαν αποτελέσματα. Παρόλο που σε αυτό το διάστημα υπήρχαν αξιολογήσεις οι οποίες αναθεωρήθηκαν εκ των υστέρων. Και φτάσαμε στο τελικό αποτέλεσμα να μείνει μόνο μία εταιρεία. Μία εταιρεία βαθμολογώντας 0 προέκυψε να πετάξει τη μία και να μείνει μόνο μία. Αυτά τα λίγα ήθελα να πω για την αναδρομή που κάνω για το πώς φτάσαμε ως εδώ. Τώρα, όσον αφορά τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα που έχει αυτό το έργο. Ένα είναι το πλεονέκτημα, είναι ότι σε περίπτωση που γίνει ο βιολογικός, ενδεχομένως να μπορέσει να τραβήξει και την αποχέτευση. Αυτό είναι δεδομένο, προφορικά το λέτε εσείς. Όχι. Γραπτός δεν υπάρχει πουθενά επίσημα. Μάλιστα κάποιοι λένε και εντελώς τα αντίθετα από αυτά που λέτε εσείς, κύριε Δημητριάδη. Και τα άλλα είναι αυτά τα οποία έβαλε ο Δήμαρχος και νομίζω ότι πολύ εύστοχα διακρίναμε για το που υπάρχει το πρόβλημα για το αν είναι βιώσιμο το έργο ή όχι. Εκείνη είναι άλλη ιστορία, έτσι, η οποία... Εδώ όλα αυτά σας τα ανέφερα, γιατί εκτιμώ ότι ο τρόπος και η διαδικασία με τον οποίο φτάσαμε να πάρουμε και να ανοίξει αυτή η οικονομική προσφορά έγιναν λανθασμένα ή γεννούν ερωτήματα.